σήμερα στις 11 στο κτίριο εδώ της Περιφερειακής Ενότητας θα γίνουν τα rapid test σε συνεργασία με την Πολιτική Προστασία και τον ΕΟΔΗ και τον Ιατρικό Σύλλογο στα στελέχη της Περιφερειακής Ενότητας Χίου. Είναι ένδειξη ότι εμείς προληπτικά εξετάζουμε την περίπτωση, κάνουμε δηλαδή τεστ στο προσωπικό, γιατί απότερος στόχος μας είναι η προστασία του προσωπικού. Πάντως γενικότερα, κύριε Πουδάνο, η κατάσταση αρχίζει και γίνεται ανησυχητική δεδομένη της εικόνας. Ένα σχόλιο γι' αυτό και αν λαμβάνονται επιπλέον μέτρα. Κοιτάξτε, αυτό που έχω πει κατ' επανάληψη είναι ότι θα πρέπει να περιορίσουμε τις άσκοπες μετακινήσεις, να πρέπει να δείξουμε υπευθυνότητα και να παίρνουμε όλα τα μέτρα που προβλέπονται, έτσι ώστε να γίνουν οι εμβολιασμοί και να περάσουμε το δύσκολο αυτό δίμηνο, τρίμηνο που υπολείπεται ακόμα. Κύριε Πουδάνο, σύμφωνα με τις πρώτες εκτιμήσεις, τα περισσότερα τεστ ήταν εισαγόμενα. Δεν οφειλόταν τόσο στις μετακινήσεις των πολιτών εντός της Χίου. Εκεί πάλι επανέρχεται βέβαια το θέμα της, των ελέγχων στις πύλες εισόδου. Ναι. Υπάρχει περίπτωση να μπορείτε να το χειριστείτε έτσι λίγο διαφορετικά, ώστε να προφυλαχθεί το νησί, δεδομένου ότι αλλάζει και χρώμα στο χάρτη? Είναι ακριβώς αυτό που λέτε. Το θέμα είναι ότι εμείς εδώ περίπου και μια εβδομάδα έχουμε κάνει μια επιστολή στη Γενική Γραμματεία Πολιτικής Προστασίας με συγκεκριμένες προτάσεις. Από όλα αυτά τα οποία αναφέραμε, δυστυχώς αυτό που θα θέλαμε να γίνονται τεστ στην είσοδο είναι κάτι το οποίο δεν προβλέπεται, ούτε μπορεί να υποχρεωθεί να προχωρηθούν οι ταξιδιώτες σε τεστ. Άρα είναι ουσιαστικά στην προαίρεσή τους και στην πρόθεσή τους να το κάνουν. Αυτό που εμείς έχουμε αποφασίσει να κάνουμε είναι να κάνουμε προσπάθεια να τους ευαισθητοποιήσουμε τους ταξιδιώτες, έτσι ώστε να κάνουν πριν έρθουν ή αφού έρθουν εδώ στη Χίο, στα σημεία τα οποία γίνονται δωρεάν από το νοσοκομείο και από τα κέντρα υγείας και το κέντρο υγείας Χίου και το κέντρο υγείας του Πυργίου, έτσι ώστε έστω την επόμενη μέρα που θα έχουν έρθει να ξέρουν ότι είναι εν πάση περιπτώσει οκ, ή πρέπει να πάρουν τα μέτρα προφύλαξης για τις 14 αυτές μέρες.